Nouveau Testament interlinéaire grec-français, écoutez et apprenez le grec du Nouveau Testament, Apocalypse de Jean, chapitre 3. Verset 1. Και το αγγέλο της εν Σαρδέσιν εκκλησίας γράψον, τάδε λέγει ο έχων τα επτά πνεύματα του Θεού και τους επτά αστέρας, είδα σου τα έργα, ότι όνομα έχεις, ότι ζεις και νεκρός ή. Και το αγγέλο της εν Σαρδέσιν εκκλησίας γράψον, τάδε λέγει ο έχων τα επτά πνεύματα του Θεού και τους επτά αστέρας, είδα σου τα έργα, ότι όνομα έχεις, ότι ζεις και νεκρός ή. Verset 2. Γίνου γρήγορον και στήρισον τα λοιπά αέμελον αποθανήν, ουγάρ ευρικά σου τα έργα πεπληρωμένα ενώπιον του Θεού μου. Γίνου γρήγορον και στήρισον τα λοιπά αέμελον αποθανήν, ουγάρ ευρικά σου τα έργα πεπληρωμένα ενώπιον του Θεού μου. 3. Μνημόνευε ουν πως ηλίφας και ήκουσας και τήρη και μετανόησον, εάν ουν μη γρηγορήσεις, ήξω ως κλέπτης και ου μη γνώς, ποιαν ώραν ήξω επίσε. Μνημόνευε ουν πως ηλίφας και ήκουσας και τήρη και μετανόησον, εάν ουν μη γρηγορήσεις, ήξω ως κλέπτης και ου μη γνώς, ποιαν ώραν ήξω επίσε. Verset 4. Αλ έχεις ολίγα ονόματα εν Σαρδέσιν, αουκ εμόλυναν τα ημάτια αυτών, και περιπατήσουσιν μετ εμού εν λευκής, ότι άξιοι εισιν. Αλλά έχεις ολίγα ονόματα εν Σαρδέσιν, αουκ εμόλυναν τα ημάτια αυτών, και περιπατήσουσιν μετ εμού εν λευκής, ότι άξιοι εισιν. 5. Ο νικόν ούτως περιβαλλείται εν ηματίης λευκής, και ου μη εξαλείψω το όνομα αυτού εκ της βίβλου της ζωής και ομολογήσω το όνομα αυτού ενώπιον του πατρός μου και ενώπιον των αγγέλων αυτού. Ο νίκον ούτως περιβαλλείται εν ηματίης λευκής, και ου μη εξαλείψω το όνομα αυτού εκ της βίβλου της ζωής και ομολογήσω το όνομα αυτού ενώπιον του πατρός μου και ενώπιον των αγγέλων αυτού. Verset 6. Ο έχων ους ακουσάτο τι το πνεύμα λέγει τες εκκλησίες. Ο έχων ους ακουσάτο τι το πνεύμα λέγει τες εκκλησίες. 7. Και το αγγέλο της εν Φιλαδελφία εκκλησίας γράψον, τάδε λέγει ο Άγιος, ο αληθινός, ο έχων την κλήν Δαβίδ, ο ανοίγων και ουδής κλείσει, και κλείον και ουδής ανοίγει. Και το αγγέλο της εν Φιλαδελφία εκκλησίας γράψον, τάδε λέγει ο Άγιος, ο αληθινός, ο έχων την κλήν Δαβίδ, ο ανοίγων και ουδής κλείσει, και κλείον και ουδής ανοίγει. Verset 8. Είδα σου τα έργα, ειδού δέδοκα ενώπιον σου, τύραν εινεωγμένην, ειν ουδής δύναται κλείσε αυτήν, ότι μικράν έχεις δύναμην και ετήρησας μου των λόγων και ουκ
ηρνήσω το όνομα μου. Είδα σου τα έργα, ιδού δέδοκα ενώπιον σου, θύραν εινεωγμένην, ειν ουδείς δύναται κλείσε αυτήν, ότι μικράν έχεις δύναμην, και τήρησας μου των λόγων, και ουκ ηρνήσω το όνομα μου. Verse 9. Ιδού διδώ εκ της συναγωγής του Σατανά, των λεγόντων εαυτούς Ιουδαίους είναι, και ουκ εισιν αλλά ψεύδονται, ιδού ποιήσω αυτούς, ή να ύξουσιν και προσκυνήσουσιν ενώπιον των ποδών σου, και γνώσιν ότι εγώ ηγάπησα σε. Ιδού διδώ εκ της συναγωγής του Σατανά, των λεγόντων εαυτούς Ιουδαίους είναι, και ουκ εισιν αλλά ψεύδονται, ιδού ποιήσω αυτούς, ή να ύξουσιν και προσκυνήσουσιν ενώπιον των ποδών σου, και γνώσιν ότι εγώ ηγάπησα σε. Verse 10. Ότι ετήρησας των λόγων της υπομονής μου, καγώ σε τηρήσω εκ της ώρας του πειρασμού της μελούσης έρχεστε, επί της οικουμένης όλης πειράσε τους κατοικούντας επί της γης. Ότι ετήρησας των λόγων της υπομονής μου, καγώ σε τηρήσω εκ της ώρας του πειρασμού της μελούσης έρχεστε, επί της οικουμένης όλης πειράσε τους κατοικούντας επί της γης. 11. Έρχομαι ταχύ, κρατή ο έχεις, ή να μη δεις λαβή των στέφανων σου. Έρχομαι ταχύ, κράτη ο έχεις, ή να μη δεις λαβή των στέφανων σου. Verse 12. Ο νικόν ποιήσω αυτόν στήλων εν το ναό του Θεού μου, και έξω ούμι εξέλθει ετή, και γράψω επ' αυτόν το όνομα του Θεού μου, και το όνομα της πόλεως του Θεού μου, της καινής Ιερουσαλήμ η καταβαίνουσα εκ του ουρανού από του Θεού μου, και το όνομα μου το καινόν. Ο νικόν ποιήσω αυτόν στήλων εν το ναό του Θεού μου, και έξω ούμι εξέλθει ετή, και γράψω επ' αυτόν το όνομα του Θεού μου, και το όνομα της πόλεως του Θεού μου, της καινής Ιερουσαλήμ η καταβαίνουσα εκ του ουρανού από του Θεού μου, και το όνομα μου το καινόν. Verse 3. Ο έχων ους ακουσάτο τι το πνεύμα λέγει τες εκκλησίες. Ο έχων ους ακουσάτο τι το πνεύμα λέγει τες εκκλησίες. 14. Και το αγγέλο της εν Λαοδικία εκκλησίας γράψον, τάδε λέγει ο αμήν, ο μάρτης, ο πίστος και αληθινός, η αρχή της κτίσεως του Θεού. Και το αγγέλο της εν Λαοδικία εκκλησίας γράψον, τάδε λέγει ο αμήν, ο μάρτης, ο πίστος και αληθινός, η αρχή της κτίσεως του Θεού. Verse 15. Είδα σου τα έργα, ότι ούτε ψυχρός ή ούτε ζεστός, όφελον ψυχρός εις ή ζεστός. Είδα σου τα έργα, ότι ούτε ψυχρός ή ούτε ζεστός, όφελον ψυχρός εις ή ζεστός. Σες. Ούτως ότι χλιαρός ή και ούτε ζεστός ούτε ψυχρός,
μέλωσε εμέσε εκ του στόματος μου. Ούτως ότι χλιαρός ή και ούτε ζεστός ούτε ψυχρός μέλωσε εμέσε εκ του στόματος μου. Verset 17. Ότι λέγεις ότι πλούσιος είμαι και πεπλούτικα και ουδέν χρείαν έχω και ουκ είδας ότι σοι ο ταλέπορος και ελεηνός και πτωχός και τυφλός και γυμνός. Ότι λέγεις ότι πλούσιος είμαι και πεπλούτικα και ουδέν χρείαν έχω και ουκ είδας ότι σοι ο ταλέπορος και ελεηνός και πτωχός και τυφλός και γυμνός. Verset 18. Συμβουλεύωσι αγοράσε παρ' εμού χρυσίων πεπυρωμένων εκ πυρός ή να πλουτίσεις και η μάτια λευκά ή να περιβάλλει και μη φανερωθεί η εσχήνη της γυμνότητος σου και κολούριον εν χρυσέ τους οφθαλμούς σου ή να βλέπεις. Συμβουλεύωσι αγοράσε παρ' εμού χρυσίων πεπυρωμένων εκ πυρός ή να πλουτίσεις και η μάτια λευκά ή να περιβάλλει και μη φανερωθεί η εσχήνη της γυμνότητος σου και κολούριον εν χρυσέ τους οφθαλμούς σου ή να βλέπεις. Verset 19. Εγώ όσους εάν φιλώ ελέγχω και παιδεύω ζηλευέουν και μετανοήσον. Εγώ όσους εάν φιλώ ελέγχω και παιδεύω ζηλευέουν και μετανοήσον. Βάγκ. Ιδού έστικα επί την θύραν και κρούω εάν της ακούσει της φωνής μου και ανοίξει την θύραν και εισελεύσομαι προς αυτόν και διπνήσω μετ' αυτού και αυτός μετ' εμού. Ιδού έστικα επί την θύραν και κρούω εάν της ακούσει της φωνής μου και ανοίξει την θύραν και εισελεύσομαι προς αυτόν και διπνήσω μετ' αυτού και αυτός μετ' εμού. Verset 21. Ο Νίκον δώσω αυτό κατήσε μετ' εμού εν το θρόνο μου ως καγώ ενίκησα και εκάτησα μετά του πατρός μου εν το θρόνο αυτού. Ο Νίκον δώσω αυτό κατήσε μετ' εμού εν το θρόνο μου ως καγώ ενίκησα και εκάτησα μετά του πατρός μου εν το θρόνο αυτού. 22. Ο έχων ους ακουσάτο τι το πνεύμα λέγει τες εκκλησίες. Ο έχων ους ακουσάτο τι το πνεύμα λέγει τες εκκλησίες.